Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. 5η 9 Φεβρουαρίου και σήμερα είναι η τελευταία ημέρα που θα βρισκόμαστε στην ώρα μας on time απογεύματα. Από την προσεχή Τρίτη, 14 Φεβρουαρίου, αλλάζουμε ώρα, όχι μέρες, αφήνουμε τα απογεύματα και θα τα λέμε το βραδάκι, εκεί στις 8.30 πριν το Δελτίο Ειδήσεων, Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη, on time πηγαίνει στην βραδινή ζώνη. 61η και τελευταία εκπομπή για φέτος. Μιλούμε πάντα για την απογευματινή ζώνη και όπως πάντα θα διαβάσουμε μαζί την ειδησιογραφία, θα σχολιάσουμε την επικαιρότητα με τους εκλεκτούς μας προσκεκλημένους. Δεν αλλάζουν πολλά πράγματα, απλά οι ώρες είναι που κάνουν τη διαφορά. Το ενδιαφέρον τώρα όσον αφορά στα σημερινά, η προσοχή όλων μας είναι στραμμένη στα όσα εξελίζονται στις σεισμόπληκτες περιοχές στην Τουρκία και στη Συρία. Παρά τις φιλότιμες προσπάθειες των σωστικών συνεργείων και τα μικρά θαύματα που πετυχαίνουν κάθε ώρα, ο αριθμός των νεκρών αυξάνεται διαρκώς. Σύμφωνα με τα νεότερα στοιχεία, φτάσαμε τους 17.500 νεκρούς στις δύο χώρες και οι προβλέψεις είναι εφιαλτικές. Είναι σαφές πως όσο περνούν ώρες και μέρες, ελαχιστοποιούνται οι ελπίδες για την έβρεση εγκλωβισμένων κάτω από τα ερείπια, με τον καιρό να μην είναι αρρωγός των προσπαθειών που καταβάλλονται. Σύμφωνα με τον Περιφερειακό Διευθυντή του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για την Ευρώπη, μόνο το 22% των ανθρώπων που έχουν παγιδευτεί στα χαλάσματα επιβιώνουν για 72 ώρες μετά από έναν σεισμό. Το ποσοστό μειώνεται ραγδαία κάθε ώρα που περνά. Τώρα, όσον αφορά την ελληνική συνδρομή, η ελληνική αποστολή ήταν η πρώτη που έφτασε στις σεισμόπληκτες περιοχές, όπως τόνισε ο υποστράτηγος του πυροσβεστικού σώματος Αθανάσιος Μπαλάφας κατά την ενημέρωση της πυροσβεστικής για τις τιτάνιες προσπάθειες που καταβάλει η ΕΜΑΚ στην Τουρκία. Ο κύριος Μπαλάφας ανέλησε τις τρομερές δυσκολίες που αντιμετωπίζουν τα σωστικά συνεργεία, εξηγώντας τη μεθοδολογία κατά την οποία οι διασώστες προσεγγίζουν τις περιοχές, τονίζοντας μάλιστα πως δεν έχουν μπορέσει να αλλάξουν τομέα εργασίας ακριβώς λόγω του μεγέθους της καταστροφής. «Συνεχίζουμε να δουλεύουμε σε ένα οικοδομικό τετράγωνο», είπε. «Πολλές φορές κοιτάμε πώς να σώσουμε κάποιον που φωνάζει, ενώ κάποιοι άλλοι είναι ήδη νεκροί δίπλα μας». Οι διασώστες, όπως είπε ο κύριος Μπαλάφας, επιλέγουν ποιος θα ζήσει και ποιος θα πεθάνει, ας μου επιτραπεί η έκφραση. Το μέγεθος της καταστροφής φαίνεται, συνέχισε, από το ότι επιχειρούμε τόσες ώρες σε ένα μόνο οικοδομικό τετράγωνο. Δεν μπορείς να ξοδεύεις χρόνο για την ανάρσιση νεκρών όταν ακούς ζωντανούς που περιμένουν να σωθούν. Καταλαβαίνετε, φίλες και φίλοι, ποιες είναι οι συνθήκες που επικρατούν, ποιες είναι οι συνθήκες κάτω από τις οποίες δουλεύουν οι άνθρωποι της ΕΜΑΚ. Έφτασε και το δεύτερο κλιμάκιο, έφτασε και η ανθρωπιστική βοήθεια στην Τουρκία από την ελληνική κυβέρνηση, αλλά δυστυχώς, όπως σωστά λέγεται, ώρα με την ώρα τα πράγματα θα γίνονται ακόμη χειρότερα. Αλλάζουμε θέμα φίλες και φίλοι. Μπορεί οι εθνικές εκλογές να πλησιάζουν, όμως έχουμε μπει στην αντίστροφη μέτρηση και για την δημοτική κάλπη της 8ης Οκτωβρίου, αυτοδιοικητικές εκλογές, δημοτικές και περιφερειακές. Συνδυασμοί παρουσιάζονται, παίρνουν θέση πολιτικής μάχης. Εμείς πάμε σήμερα στην Καλαμαριά για να συζητήσουμε με τον επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης Καλαμαριά Πρωταγωνίστρια και υποψήφιο δήμαρχο της πόλης, τον κύριο Ματθαίο Αμπατζίδη. Κύριε Αμπατζίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Ωραήλογλου, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καταρχάς, καλή επιτυχία, καλή δύναμη. Να είστε καλά. Λοιπόν, κύριε Αμπατζίδη, νομίζω πρώτη ερώτηση συνηθισμένη. Γιατί κατεβαίνετε, γιατί διεκδικείτε το Δήμο Καλαμαριάς? Να σας πω. Η Καλαμαριά έχει μια δυναμική, αλλά η Καλαμαριά πρέπει να βγει και από την στασιμότητα και την εσωστρέφεια που έχει τα τελευταία αρκετά χρόνια, κύριε Ραϊλόγλου. Η Καλαμαριά έχει φτάσει σε ένα τέλμα. Ένα τέλμα, τα πάντα ρημάζουν στην Καλαμαριά τα τελευταία χρόνια, όπως σας είπα, και κινδυνεύουμε να χαρακτηριστούμε σαν ως η πόλη των χαμένων ευκαιριών. Και στην Καλαμαριά, πιστέψτε με, δεν αρμόζει και στους Καλαμαριώτες τέτοια μιζέρια. Και επειδή δεν μπορώ να συμβιβαστώ άλλο με αυτή τη μετριότητα που συμβαίνει στην Καλαμαριά, αποφάσισα να κατέβω ως επικεφαλής παράταξη και να διεκδικήσω το Δήμο. Εσείς είχατε αυτοδιοικητική εμπειρία, κύριε
Είχα βεβαίως αυτοδιοίκηση. Έχω υπάρξει αντιδήμαρχος οικονομικών και διοίκησης και εντεταλμένος πολιτισμού τουρισμού του Δήμου. Τώρα, λέτε η Καλαμαριά είναι η πόλη των χαμένων ευκαιριών. Τι πρέπει να αλλάξει στην Καλαμαριά, τι είναι αυτό που εσείς θέλετε να προσθέσετε στο να ανατραπεί αυτή η εικόνα την οποία περιγράφετε? Καλαμαριά θέλει βασικά αποτελεσματικότητα. Γιατί χορτάσαμε τα τελευταία πάνω από 10 χρόνια από λόγια. Εμείς θα διεκδικήσουμε, ξέρουμε πώς να διεκδικήσουμε και ξέρουμε να διεκδικήσουμε γιατί ξέρουμε και γνωρίζουμε τα προβλήματα της Καλαμαριάς. Τα προβλήματα της Καλαμαριάς είναι πολλά. Έτσι, από τα προβλήματα της καθημερινότητας, τα μεγάλα έργα, τα έργα υποδομής, τα έργα τα αναπτυξιακά. Η Καλαμαριά από πόλη πρότυπο επί αείμνης του Λαζαρίδη έχει καταντήσει να ακολουθεί τις εξελίξεις. Και ζούμε σε έναν κόσμο αυτή τη στιγμή που κινείται τόσο ραγδαία και τόσο γρήγορα και εμείς είμαστε ακόμα στο σημείο να εξετάζουμε προτάσεις και project από τη δεκαετία του 80 και 90, να ψάχνουμε στα συρτάρια της τεχνικής υπηρεσίας για μελέτες προηγούμενων ετών, ενώ ο κόσμος αλλάζει ραγδαία. Και έχουμε περιοριστεί στην καθημερινότητα, έτσι, και στην μικροδιαχείριση, θα έλεγα, της καθημερινότητας, που δεν είναι σχέδιο, ούτε όραμα, ούτε αυτό μπορεί να μας πει πώς θέλουμε την Καλαμαριά τα επόμενα 10 χρόνια. Βέβαια, εντάξει, χρειάζεται και να κλείσουμε και μια τρύπα και ένα σπασμένο παγκάκι και ένα πεζοδρόμιο να φτιάξουμε, αλλά δεν είναι μόνο αυτό για την Καλαμαριά που θέλουμε όλοι. Το ζήτημα είναι, όπως αντιλαμβάνουμε, πως ούτε αυτά έγιναν στην Καλαμαριά. Αυτό που ονομάζουμε μικρά λεγόμενα έργα, τα οποία όμως, κύριε Αμπατζίδη, αν μου επιτρέπετε, έχουν κορυφαία σημασία στη ζωή των πολιτών. Γιατί είναι η καθημερινότητά μας. Είναι η καθημερινότητά μας. Ασφαλώς υπάρχουν και τα μεγάλα ζητήματα, το παραλιακό μέτωπο, το Κόδρα, το Παλατάκι. Σίγουρα υπάρχουν όλα αυτά. Αλλά το μεγάλο στίχημα της Καλαμαριάς είναι η ισότιμη ανάπτυξη όλων των συνοικιών της. Γιατί μπορεί να λέμε για το παραλιακό, να λέμε για το Κόντρα, μπορεί να λέμε για το Παλατάκι, όμως, κύριε Ραϊλόγλου, υπάρχει και η Κρίνη, η Αρετζού, το Βυζάντιο, το Βότσι, η Κηφισιά, ο Φίνικας, το Κουρί, το Κατριλί, όλοι αυτοί οι συνοικισμοί που όλα αυτά τα χρόνια, τα τελευταία, μην πω, πάνω από 20 χρόνια, δεν έχουν δει κάποιο έργο. Πρέπει να υπάρξει η καθημερινότητα, η μέρημνα για τους ευάλωτους πολίτες. Προτεραιότητα της καθημερινότητας, η προσβασιμότητα, πώς να διαχειριστούν την καθαριότητα, την ασφάλεια, τους ανθρώπους, τα αμαία, τα πεζοδρόμια, μέρημνα για τα ζώα, όλα αυτά εδώ που θα λύσουν αρκετά θέματα της καθημερινότητας. Γι' αυτό σας είπα, καλά και τα μεγάλα και τα μεγαλοεπίβολα σχέδια και project, αλλά χρειάζεται και η καθημερινότητα που έχει μείνει πάρα πολύ πίσω στο Δήμο μας. Μιλήσατε και δώσατε έμφαση, κύριε Αμπατζίδη, σε δύο λέξεις, διεκδίκηση και αποτελεσματικότητα. Αν μείνουμε καταρχάς στα λεγόμενα μεγάλα έργα, εδώ υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρό, με δεδομένο πως για όλα όσα αναφέρατε, Κόδρα, παραλιακό μέτωπο, κυβερνείο, Παναγία, απαιτείται και διεκδίκηση και αποτελεσματικότητα, καθώς κατ' ουσία τα περισσότερα από αυτά δεν ανήκουν στο Δήμο της Καλαμαριάς, εξ όσων γνωρίζω, αλλά ανήκουν στο ΤΑΙΠΕΔ, είναι ουσιαστικά εκχωρημένα. Το ερώτημα είναι, εκεί τι μπορείτε να κάνετε, πρακτικά να μιλήσουμε. Έγινε πολύ μεγάλη συζήτηση για το κυβερνείο. Το κυβερνείο πώς μπορεί, τι πρέπει, ποια πρέπει να είναι η επόμενη μέρα του? Το κυβερνείο, κοιτάξτε κύριε Ραλεγλου, εγώ όταν είχα συζητήσει με τον προηγούμενο δήμαρχο που ήμουν και στη μέλος της παράταξης αυτής, το είχα θέσει αυτό το θέμα το 2012, να διεκδικήσουμε το κυβερνείο. Από τότε, όπως το είπα, έτσι έμεινε στη διεκδίκηση και ξαφνικά βλέπω τώρα τόσο κόσμο να βγαίνει με πανό και χίλια δυο και μεγάλα λόγια να λένε θα διεκδικήσουμε, να μην χάσουμε, σώστε το κυβερνείο και όλα αυτά. Εντάξει, εγώ θεωρώ ότι θα μπορούσε να σωθεί πιο μπροστά το κυβερνείο. Έγιναν μεγάλες παραλήψεις στο κομμάτι αυτό, αλλά και δεν είναι μόνο το κυβερνείο. Δηλαδή, πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στο κομμάτι της διεκδίκησης, κάτι που δεν κάνει ο σημερινός δήμαρχος. Και δεν κάνει και το παράδειγμά μας είναι πολύ πρόσφατο με τον υπουργό, τον κύριο Πέτσα. Που ουσιαστικά τι μας είπε ο δήμαρχος, μας είπε να το σηκώσουμε ψηλά. Το είπε σε όλους τους φορείς του Δήμου, σηκώστε ψηλά αυτό το θέμα, να μαθευτεί, να γίνει γνωστό. Και αυτός δεν έκανε το αυτονόητο να στείλει ένα έγγραφο, ένα αίτημα στον υπουργό να δοθεί μια λύση. Για ποιο θέμα, σε ποιο θέμα αναφέρεστε, κύριε Αμπατζίδη, για τους πολίτες που μας... Αναφέρομαι στα δύο οικόπεδα, στη Σοφούλη της Εθνικής Τράπεζας και λίγο πιο κάτω που είναι και τα υπόλοιπα οικόπεδα. Και ειδικά της Εθνικής Τράπεζας που μαθαίνουμε ότι η Εθνική είναι σε διαδικασία πώλησης.
το περίφημο δημοτικό πάρκο Σοφούλη, δεν είναι αυτό, κύριε Αμπατζή, το οποίο επίκειται η ανοικοδόμησή του. Να χτιστεί και να γίνει 12-όροφο κτίριο ή οτιδήποτε άλλο. Είναι... Εκεί που οφείλεται, εκεί το πρόβλημα, επειδή έχει γίνει πολύ μεγάλη συζήτηση, κυρία Μπατζίδη, εκεί το πρόβλημα που ακριβώς εντοπίζεται, διότι θα πει κανείς, αυτός ο οποίος είναι ιδιοκτήτης του οικοπαίδου, μα και δεξιά και αριστερά χτισμένα είναι, γιατί να μην χτίσω κι εγώ εδώ. Κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, αλλά για να καταλάβω πού ακριβώς, ποιος ακριβώς μάλλον υστέρησε. Ο κύριος Πέτσας βγήκε στη Βουλή και απαντώντας, εξ όσων γνωρίζω, σε ερώτηση βουλευτή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, του κυρίου Δελή, είπε ότι. Ο Δήμος Καλαμαριάς δεν διεκδίκησε ποτέ χρηματοδοτικά εργαλεία έτσι ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε. Ακριβώς, να μπορέσουμε να πάρουμε τα οικόπεδα. Τι ακριβώς συμβαίνει εκεί, κύριε Αμπατζή? Εγώ δεν είπα ότι. Αυτό είναι διαχρονικό το πρόβλημα. Αυτό είναι το πρόβλημα, έχει λυθεί όλα αυτά τα χρόνια, κολυσιαργεί συνέχεια και φτάσαμε σε αυτό το σημείο τώρα η Εθνική να το. Και καλά κάνει βέβαια. Έτσι, ιδιοκτήτες είναι, αλλά έπρεπε πιο μπροστά ο Δήμος να μεριμνήσει έτσι ώστε να βρεθούν τα κονδύλια ή κάτι, να γίνει μια ανταλλαγή, κάτι άλλο, ώστε να μπορέσουμε να σώσουμε εκείνο το κομμάτι το παραλιακό. Για τους κατοίκους της Καλαμαριάς και όχι μόνο, έτσι. Γιατί αποχαρακτηρίστηκαν τώρα ουσιαστικά. Αυτό το πάρκο. Mm-hmm. Έχουν αποχαρακτηριστεί δηλαδή πλέον, οπότε μπορούν να αξιοποιηθούν. Ναι. Πολύ φοβάμαι ότι ξαφνικά θα μας στείλει μια άδεια νοικοδόμηση κατευθείαν κάτω από το Υπουργείο, κύριο Ραϊλόγλου, και δεν θα μπορούμε να κάνουμε τίποτα στο τέλος. Με το Παναγία, τι γίνεται, κύριε Αμπατζίδη? Το Παναγία είναι ένα ιδιωτικό ακίνητο. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να γίνει ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο για την Καλαμαριά, όπως είμαστε και ένας παραθαλάσσιος δήμος, που δεν έχει αυτή τη στιγμή ένα ξενοδοχείο η Καλαμαριά. Δηλαδή θέλει κάποιος να έρθει να φιλοξενηθεί στην Καλαμαριά και δεν υπάρχει ξενοδοχείο. Τώρα από εκεί πέρα στο Γενικό Πολεοδομικό δεν μπορούσε να γίνει ξενοδοχείο. Θεωρώ ότι γίνεται μια διαδικασία να αλλάξει αυτό εδώ και να μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως ξενοδοχείο, και θεωρώ ότι είναι στην καλύτερη κατεύθυνση αυτό. Πολλή κουβέντα έχει γίνει, κύριε Αμπατζίδη, διαβάζω και συνυποψήφιους σας που αναφέρονται συχνά ή μάλλον επικεντρώνονται, θα έλεγα, στο ζήτημα της ανάδειξης του παραθαλάσσιου μετόπου, το οποίο πραγματικά κοσμεί την Καλαμαριά. Εκεί τι πρέπει να γίνει? Όταν λέτε το παραθαλάσσιο μέτωπο κάτω από τον δρόμο ή το παραθαλάσσιο... Το παραθαλάσσιο μέτωπο κάτω από τον δρόμο, προφανώς. Κάτω από τον δρόμο. Αυτό έχουμε ακούσει πολλές εξαγγελίες και από την προηγούμενη κυβέρνηση και από την τωρινή κυβέρνηση, ότι θα γίνει μια ενιαία μελέτη που θα περιλαμβάνει όλο μέχρι τη σχολή δικαστών. Mm-hmm. Περιμένουμε ακόμα, δεν υπάρχει κάτι νότερο. Από εκεί πέρα δεν είναι όμως μόνο το παραθαλάσσιο μέτωπο, είναι και ο δρόμος, η Νικολάου Πλαστήρα, που. Και αυτή, άμα τη δείτε, έχει τα κακά της σκάλια, θα ήθελα. Η Νικολάου Πλαστήρα κάποτε έσφιζε από ζωή. 40 χρόνια. Κάποτε έσφιζε από ζωή, έχω να πω εγώ. Και με νυχτερινά μαγαζιά, καφέ, μπάρ, εστιατόρια. Τώρα υπάρχει μια περίοδος, νομίζω, παραχμής. Γενικά υπάρχει μια περίοδος παραχμής, αυτό που σας είπα, στην Καλαμαριά τα τελευταία τουλάχιστον 20 χρόνια, και μια μιζέρια που δεν αρμόζει αυτό στους δημότες, ούτε στην Καλαμαριά. Τι βαθμό θα βάζετε στον κύριο Δαρδαμανέλη, κύριε Αμπατζίδη? Κοιτάξτε, εγώ δεν θα βαθμολογήσω τώρα τον κ. Δαρδαμανέλη. Αυτό θα το βαθμολογήσουν οι δημότες μας στις εκλογές του Οκτωβρίου. Mm-hmm. Αλλά ο κ. Δαρδαμανέλης, έτσι για το πολύ ευγενικά, είναι, να το χαρακτηρίσω, λίγα ανεπαρκή στα θέματα, τα κρίσιμα θέματα της Καλαμαριάς και τα καθημερινά, θα έλεγα, θέματα. Από εκεί και πέρα. Αντιλαμβάνομαι. Έρχονται οι εκλογές. Ο λαός της Καλαμαριάς θα αποφασίσει. Τώρα. Η δική σας πρόταση αυτοδιοικητική είναι ακομάτιστη, έχετε ή θα διεκδικήσετε την υποστήριξη κάποιου πολιτικού πυλώνα? Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Θεωρώ ότι κανένας δεν προέκυψε από πολιτική παρθενογέννηση. Έτσι, δηλαδή όλοι κάπου ανήκουμε, αλλά για να φτιάξουμε μια καλύτερη Καλαμαριά πρέπει να συνθέσουμε. Έτσι, και να συνθέσουμε και προσωπικότητες και πρόγραμμα και χαρακτήρες και όλα. Και θα ήθελα να πω, η αυτοδιοίκηση, έτσι, δεν έχει χρώματα, για εμένα τουλάχιστον. Έχει προβλήματα και έχει και λύσεις. Οπότε, αν ρωτάτε εμένα, εγώ δεν ρώτησα κανέναν υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο της παράταξής μας όταν συζητήσαμε για το αν θα θέλει να κατέβει με την παράταξή μας, τι κόμμα ψηφίζει. Για μας το κόμμα είναι Καλαμαριά και την Καλαμαριά πρέπει να προσέξουμε. Κόμμα η Καλαμαριά, λοιπόν. Σωστό. Τώρα, πώς βλέπετε τις πολλές υποψηφιότητες που έχουν ανακύψει στην Καλαμαριά,
προς ώρας τουλάχιστον, προερχόμενες από τον χώρο της κέντρου αριστεράς. Δεν θα υπήρχε, λένε πολλοί, το σενάριο μιας κοινής πορείας, κοινής συμπόρευσης στο άμεσο ή απότερο μέλλον. Κοιτάξτε, αυτό δεν είναι κακό στη δημοκρατία μας. Δεν είναι κακό να έχουμε πολλές υποψηφιότητες, αλλά ο καθένας κρίνεται για το πρόγραμμά του, για το όραμά του και το πώς μπορεί να υλοποιήσει έτσι, αυτό το πρόγραμμα. Γιατί πολλά προγράμματα είδαμε τα τελευταία χρόνια και πολλά οράματα, αλλά στο τέλος δεν έγινε τίποτα. Αυτό. Ο καθένας θα κριθεί και δεν μπορώ να πω εγώ γιατί κατεβαίνουν πολλοί ή κατεβαίνουν λίγοι. Ο καθένας έχει το δικαίωμα να κατέβει, δημοκρατία έχουμε, από εκεί και πέρα θα κριθεί από το λαό της Καλαμαριάς. Πώς προχωράει η κατάρτιση του ψηφοδελτίου, κύριε Μπατζίδη, γιατί και αυτό είναι ένα μεγάλο στοίχημα. Δεν είναι εύκολο να συγκεντρώσεις τόσους ανθρώπους. Είναι γιατί οι απαιτήσεις είναι μεγάλες, το νούμερο είναι μεγάλο, αλλά εμείς προχωράμε αργά, σταθερά, με καλά βήματα. Επιλέγουμε ανθρώπους, όχι απλά να γεμίζουμε ψηφοδέλτιο, να προέρχονται από όλες τις κοινωνικές τάξεις, όλα τα επαγγέλματα. Οπότε θεωρώ ότι χτίζουμε ένα καλό ψηφοδέλτιο, ούτως ώστε, δηλαδή, κοιτάμε να έχουμε άτομα άφθαρτα που θέλουν να προσφέρουν και όχι να κερδίσουν. Γιατί τα τελευταία χρόνια πιο πολύ βλέπαμε το δεύτερο σε σχέση με το πρώτο της προσφοράς. Εγώ αυτό έχω, αυτή είναι η δική μου προσωπική άποψη. Και ασφαλώς ξέρετε κάτι παραπάνω, καθώς υπηρετήσατε μέχρι ένα σημείο και στην τοπική αυτοδιοίκηση και ως αντιδήμαρχος, όπως αναφερθήκατε. Τι να πω, κύριε Μπατζίδη, καλή επιτυχία και καλή δύναμη στο έργο σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά κι εσείς. Ήτανε, φίλες και φίλοι, ο κύριος Μαρθαίος Αμπατζίδης, υποψήφιος δήμαρχος Καλαμαριάς, παράταξη Καλαμαριά πρωταγωνίστρια. Εμείς πάμε να πάρουμε μία ανάσα, διαφημίσεις και επιστρέφουμε ευθύς αμέσως.